Καλησπέρα σε όλους και καλώς ορίσατε στο σημερινό βίντεο. Είμαι ο Ηρακλής και σήμερα θα σας πάρω μαζί μου στο γυμναστήριο για να δείτε live το γερμανικό volume του leg day μου σήμερα. Λοιπόν, να εξηγήσω με δύο λόγια τι είναι το γερμανικό volume. Γερμανικό volume είναι ένα στυλ προπόνησης όπου κάνουμε 10 set επί 10 επαναλήψεις με μια πολυαρθρική άσκηση, όπως για παράδειγμα το squat που διάλεξα για σήμερα. Είναι γνωστό στη δεκαετία του 90 από τους παλιούς bodybuilders και από τον Charles Poliquin που είναι strength coach δύναμης, μεγάλος παλιός legendary coach, και θα προσπαθήσουμε να το επιχειρήσουμε σήμερα. Το έχω κάνει νομίζω πέρσι ή πρόπερσι τελευταία φορά, δεν θυμούμαι. Πραγματικά είναι ένα προγραμματάκι πολύ άρρωστο, πολύ δύσκολο. Μην το δοκιμάσετε στο σπίτι. Αν έχετε squat rack σπίτι, εννοείται, μην το δοκιμάσετε στο σπίτι, μην το δοκιμάσετε στο γυμναστήριο. Αλλά είναι ένα πρόγραμμα που υποτίθεται βάλει πάρα πολύ όγκο, πολύ πίεση, πολύ intensity, αρκετό volume. Είναι 10 sets επί 10 επαναλήψεις. Οι 10 επαναλήψεις εννοείται φτάνουν στο maximum. Στο squat θα επιχειρήσουμε να πάρουμε έναν βάρος για το οποίο θα μπορούμε να κάνουμε 10 επαναλήψεις maximum, το πιο πολύ. Αν σηκώνω περισσότερες από 10 επαναλήψεις, σημαίνει ότι τα κιλά είναι λίγα, θα βάλουμε περισσότερο ώσπου να φτάσουμε στις 10 επαναλήψεις που θα είναι το μέγιστο μας. Έχω σήμερα μαζί μου το γευματάκι μου. Έχουμε 150 κοτόπουλο, 250 πατάτα και 5 γραμμάρια ελαιόλαδο. Έχω βάλει λίγο περισσότερα carb σήμερα, γιατί θα χρειαστούν. Πραγματικά το intensity αυτή τη προπόνηση είναι αρρώστο. Θα πω κάποια πραγματάκια τώρα εδώ στο σπίτι για να μην πω πολλά στο γυμναστήριο, γιατί στο γυμναστήριο έχει πάντα πολλή μουσική, πολύ θόρυβο, πολύ βαβούρα. Θα πω όσα περισσότερα μπορώ εδώ στο σπίτι και λεπτομεριούλες μικρές στο γυμναστήριο κατά τη διάρκεια τη προπόνηση. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα πάρα πολύ καλό ζέσταμα. Θα ξεκινήσουμε με 5 λεπτά ποδήλατο και στη συνέχεια θα. Το χαντάκι κάνει επίθεση στις πατάτες με το κοτόπουλο. Θα κάτσει μαζί μου εδώ για 5 λεπτά. Κάμε υπομονή. Θα κάνουμε ένα πάρα πολύ καλό ζέσταμα, όπως είπα και πριν, στο ποδήλατο. Μετά θα κάνουμε ζέσταμα προς αγούς από αγούς. Leg extensions, leg curls από 2 με 3 sets για να ζεσταθούμε, για να προθερμάνουμε πάρα πολύ καλά τους μύες μας. Και στη συνέχεια θα πάμε στο squat, όπου θα κάνουμε περίπου πάλι με 2 με 3 sets ζέσταμα. Και μετέπειτα θα μετρήσουμε 10 sets, working sets. Και μετά θα μετρήσουμε 10 sets εργάσιμα για να ολοκληρώσουμε το squat μας, αλλά δεν τελειώνει εκεί η προπόνηση, θα κάνουμε και κάποια accessories. Ανάλογα με το πώς νιώθω θα μπορεί να προσθέσω 2 με 3 ασκησούλες ακόμα, αλλά η προπόνηση δεν θα τελειώσει στο squat μας. Οπότε θα φάω αυτό το γευματάκι τώρα εδώ και θα ετοιμαστώ για το γυμναστήριο. Έχω ήδη γεμίσει τις αντλίες pre-workouts, αμινοξέα. Έχω ήδη φάει ένα γεύμα το πρωί. Δοκιμάστε την. Αν θέλετε να βάλετε όγκο πραγματικά στα πόδια σας, δοκιμάστε την. Δεν μπορείτε να κάνετε τέτοιου είδους προπόνηση όμως κάθε εβδομάδα. Τουλάχιστον 1 με 2 φορές το μήνα θα συνιστούσα εγώ. Δοκιμάστε την, θα σας αρέσει πάρα πολύ. Είναι πολύ δύσκολη, ειδικά το squat που είναι μια από τις πιο δύσκολες ασκήσεις στο γυμναστήριο, στο bodybuilding γενικά. Squat και deadlifts είναι πολλά δύσκολο το πρόγραμμα, πολλά intense. Το έχω κάνει πέρσι και στα 5 sets ξεκινώ και ζαλίζουμε, ξεκινάς και νιώθεις χάλια. Πάμε καλά, ήπιαμε αρκετό νερό σήμερα, η ώρα είναι 2:30 το μεσημέρι. Σε 1,5 ώρα θα μπω προπόνηση για να χωνευτεί καλά το φαΐ και μετά τα ζεστάματα μας θα μπούμε κατευθείαν στην προπονησάρα. Οπότε, ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρακολούθηση. Enjoy the video και εννοείται μετά θα πάμε πάρα πολύ καλά για να γεμίσουν οι αποθήκες του γλυκογόνου, να μπουστάρουμε υπερτροφία στα squats, στα πόδια και θα είναι μια πάρα πολύ ωραία και αποτελεσματική προπόνηση. Λοιπόν, η πρώτη φάση του ζεστάματος έχει ολοκληρωθεί. Είμαι έτοιμος να μπω για squat. Έχει πάρα πολύ θόρυβο στο γυμναστήριο. Να προσπαθήσω να πω όσο πιο λίγα λόγια γίνεται για να δείτε την προπόνηση. Θα μπούμε σε ελεύθερο squat. Συνήθως κάνω Smith, αλλά θα μπούμε σε ελεύθερο σήμερα. Για τον απλούστατο λόγο ότι έχει πολύ καιρό να κάνω ελεύθερο και η αλήθεια ότι μου έλειψε, επιθυμίσα το πολλά. Θα κάνουμε 2 με 3 ζεσταματάκια περίπου, 2 με 3 σετ ζέσταμα.
Και στη συνέχεια θα διαλέξουμε ένα βάρος το οποίο είναι ιδανικό για να κάνεις περίπου 10 με 10 επαναλήψεις, 10 σετ με 10 επαναλήψεις. Όταν το ζέσταμα μας ολοκληρώθηκε, θα ξεκινήσουμε με το σκοτ, με τα καθίσματα. Παίζει πολλά δυνατά μουσική, αλήθεια. Ξεκινάμε λοιπόν, ώσπου να βρούμε το σημείο μας όπου μπορούμε να ξεκινήσουμε την προπόνηση του German Volume του 10x10. Οπότε, enjoy! Λοιπόν, είμαστε στα 100 κιλά, νιώθω πάρα πολύ καλά. Αν και είμαι λίγο πιασμένος που τα hamstrings που έχω κάνει τη Δευτέρα, σήμερα Σάββατο. Είμαι καταπιασμένος ακόμα, δεν ξέρω τι έκανα, αλλά έχω διαλυθεί. Αλλά νιώθω πολύ καλά και έχω ξεκουραστεί καλά, έχω κοιμηθεί καλά, έχω φάει καλά. Όταν μπαίνουμε ακόμα ένα σταματάκι και μάλλον στο επόμενο σετ θα αποφασίσω πόσα κιλά θα μπούμε για να ξεκινήσει το προγραμματάκι μας. Όταν let's go! Λοιπόν, είμαι έτοιμος να μπω με τα 140. Θα κάνω το πρώτο μου σετ με τα 140 με 3 plates, γιατί δεν μπορώ ακριβώς να προσδιορίσω πόσα κιλά θα χρειαστεί για να κάνω 10x10. Θα κάνουμε με τα 140 λοιπόν, όσο πιο αργά και καλά γίνεται, με καλή τεχνική. Και από τότε είναι πολύ εύκολο. Θα βάλουμε 5-5 και μπαίνουμε παραπάνω σιγά σιγά, ώσπου να φτάσουμε στα 10 reps maximum. Όταν ξεκινούμε τα 140, πρώτο set. Enjoy the workout, German Volume 10x10. Και let's go. Είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένος. Inside you, the sickness is rising. Don't try to deny what you feel. You give it to me. It seems that all that was good has died and is decaying in me. Will you give it to me? It seems you're having some trouble in dealing with these changes, living with these changes. Now the world is a scary place. Now that you've woken up. Δεύτερο σετ. Νιώθω καλά, νιώθω αρκετά καλά. Βγαίνει όμως μια κούραση περίεργη. Ήταν, νομίζω, αρκετά κουραστική εβδομάδα. Τέλος της εβδομάδας, πολλή δουλειά. Βγαίνει μια κούραση έτσι αρκετά περίεργη και με κιλά που έκανα πάρα πολλές φορές άνετα. Αλλά εντάξει, we keep going. Κάνουμε περίπου 3 λεπτά διάλειμμα μεταξύ των sets. Μας έμειναν ακόμα 8 sets. Όταν πάμε δυναμικά. Oh, get up, come on, get down with the sickness. Get up, come on, get down with the sickness. Get up, come on, get down with the sickness. Open up your hate and then open the make. Get up, come on, get down with the sickness. You must get up, come on, get down with the sickness. You fucking get up, come on, get down with the sickness. And this has now come over me. Λοιπόν, είμαστε στις 4. Μόλις τελειώσαμε. Μας έχουν μείνει άλλα 6 sets. Κούραση ξεκινά και πιάνει. Μετά το δεύτερο με το set ξεκινά και δυσκολεύει το πράγμα. Αλλά πάνε καλά. Το προγραμματάκι είναι αρκετά intense, αρκετά δύσκολο. Προσπαθώ και εγώ με τη σειρά μου να δυσκολεύω όσο περισσότερο γίνεται τις επαναλήψεις. Όσο πιο αργά, όσο πιο βαθιά, κάτω. Δεν το κάνω πιο εύκολο για μένα. Προσπαθώ να το κάνω πιο δύσκολο. Γιατί τα πόδια θέλουν πολύ volume, πολλά reps, πολλά sets. Και με το κατάλληλο φαγητό και την ξεκούραση μεγαλώνουν. Μπαίνουμε στο πέμπτο μας set και συνεχίζουμε δυναμικά. Ενέργεια και όρεξη έχουμε πολύ ακόμα. Bringing you another disturbing creation from the mind of one
sick and who can't tell the difference and get stupefied. And I've been waiting my whole life for just one rock, and all I needed was just one rock. And can you say that you don't give a rock? On myself stupefied, I'm back again. All I wanted was just one rock, one tiny little innocent rock. And when I feel like I'm shot out of luck, on myself stupefied, I'm back again. Why do you like laying around with my another scope on reality? I can feel it all start slipping, I think I'm breaking down. Why do you like laying around with my never scope on reality? I can feel it all start slipping away. See, but I don't get it, don't you think? Maybe we can put it on credit, don't you think? I can take it, jump on, I don't let it. I get stupid mind, it's all the same as ain't living it, but I don't get it, don't you think? Maybe we can put it on credit, don't you think? I can take it, jump on, I don't let it. I get stupid mind, I get stupid mind. All the people in the left wing, rock, and all the people in the right wing, rock, and all the people in the underground, rock. By myself stupefied, I'm back again. All the people in the high rise, rock, and all the people in the projects, rock, and all the heads in the body, oh, rock. By myself stupefied, I'm back again. Why do you like laying around with my microscope of reality? I can feel it all start slipping, I think I'm breaking down. Why do you like laying around with my microscope of reality? I can feel it all start slipping away. See, but I don't get it, don't you think? Maybe we can put it on credit, don't you think? I can take it, jump on, I don't let it. I get stupid mind, it's all the same as ain't living it, but I don't get it, don't you think? Maybe we can put it on credit, don't you think? I can take it, jump on, I don't let it. I get stupid mind, I get stupid mind. Λοιπόν, αγάπες μου καλές, μόλις μπήκαμε στο αυτοκίνητο, το κάνουμε λίγο zoom. Μόλις έχω μπει στο αυτοκίνητο, τέλειωσα την προπονήσή μου, ακριβώς πάνω στην ώρα. Η ώρα 6 κλείνει το γυμναστήριο, η ώρα 5:55 ήμουν τελειωμένος. Δύο πραγματάκια έχω να πω. Η προπόνηση ήταν τρομερή, μου άρεσε πάρα πολύ, ήταν πολύ κουραστική. Και η προσαγωγή μου και γενικά τετρακεφάλι, μέσα τετρακεφάλι και προσαγωγή έχουν πάρει φωτιά. Πραγματικά ξεκινώ και τους νιώθω τώρα. Νομίζω αύριο δεν θα μπορώ να κάτσω ούτε στην τουαλέτα. Γιατί που τα βαθιά τα squats, τα καθίσματα τεντώνουν τόσο πολλά η προσαγωγή που απλά. Τι να πω, απλά είναι καταστροφή. Έχουν καταστραφεί τελείως. Απόλαυσα πάρα πολύ την προπόνηση. Για κακή μου τύχη η μπαταρία της κάμερας έχει πεθάνει στο έκτο set. Και για καλή μου τύχη είχα το τηλέφωνο μαζί μου που κάποια φάση απόρρισα κιόλας γιατί έχω κάμερα, γιατί το iPhone βγάλει πολλά πιο ωραίο νομίζω πλάνο. Ναι, βρωμάω σαν γουρούνι, πρέπει να πάω να φάω, να κάνω μπάνιο. Λοιπόν, τι έχουμε σήμερα, έχουμε rest, δεν έχω να κάνω κάτι άλλο, θα κάτσω να κάνω edit αυτό το βιντεάκι μόλις πάω σπίτι, μετά τον μπανάκι μου. Και ναι, θα κλείσει εδώ το βίντεο, θα πάω να φάω, να κάνω τις δουλειές μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρακολούθηση, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και δοκιμάστε και εσείς την προπόνηση αυτή, German Volume 10x10, διαλέξτε μια πολυαρθρική άσκηση, είτε squats, είτε deadlifts, είτε bench press, είτε ακόμα και shoulder press, παρόλο το shoulder press οι ώμοι ξεκινούν και κουράζονται πολλά πιο γλυόρα που τα squats και τα deadlifts ειδικά. Αλλά δοκιμάστε μια πολυαρθρική άσκηση, πάρτε την στο max 10x10 και απολαύστε τον πόνο και την κούραση και το πιάσιμο. Σας το εγγυούμε εγώ ότι το πιάσιμο και ο πόνος και η κούραση θα είναι μεγάλος.
συνιστώ πάρα πολύ καλό φαΐ πριν, κατά τη διάρκεια πάρα πολύ καλή ενυδάτωση στην προπόνηση και μετά πάλι πάρα πολύ καλό φαΐ, πάρα πολύ νερό, αρκετό αλατάκι στα φαγητά μας για να αναπληρώσουμε τους ηλεκτρολίτες που έχουμε χάσει στην προπόνηση. Και αυτές είναι οι συμβουλές μου και η προπονησούλα για σήμερα. Ευχαριστώ πολύ για την παρακολούθηση. Κάντε ένα like και ένα subscribe. Καλή συνέχεια σε όλους, πολλά φιλάκια και τα λέμε.